Κάτι διαβάζει ο άνθρωπος και μας τα λέει. Σε αδιαφορία. Γιατί σήμερα δεν είναι γεμάτη αίθουσα. Εσείς τι λέτε. Δεν κάνουμε τίποτα εμείς. Έτσι. Μόνο γι' αυτό είναι. Αν η αίθουσα είναι γεμάτη ή όχι, εξαρτάται μόνο από εμάς. Αυτή τη στιγμή πόσος κόσμος δεν μοιράστηκε μαζί μας την ευκαιρία και ποιος φταίει, εμείς. Ποιος τρόπος είναι να βοηθήσουμε τους φτωχούς. Φτωχοί υπάρχουν στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Καθόλου. Υπάρχουν φτωχοί. Δεν ξέρω, με ρωτάμε έτσι. Μπορεί κάποιος να θεωρεί φτωχός ίσως κυβέρνηση. Κρύβει αυτό που τον καίει. Όμως, από τη στιγμή που εμείς συνειδητοποιούμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τους φτωχούς, τι κάνουμε. Είναι υπόθεση της κυβέρνησης, της εκκλησίας. Τι είναι σε υπόθεση. Πώς μπορούμε να βοηθήσουμε. Να πάψουμε να ανήκουμε σε αυτή την κατηγορία. Μόνο αυτός ο τρόπος υπάρχει. Θα είναι ένας λιγότερος. Και όχι στα ορατά, στα όρατα. Έτσι. Όχι στα ορατά, στα όρατα. Προσέξτε, υπάρχουν κυβερνήσεις. Μεγάλη Βρετανία, Αλβανία έλεγα πριν από λίγο. Που κάνουν αυτή την επιλογή και λένε ότι αυτό θα μας απαλλάξει από πάρα πολλά έξοδα. Τι προσφορές έχουμε για αυτό το μήνα. Είναι τα προϊόντα όλα της Νεκράς Θάλασσας, 40% κάτω έκπτωση. Όλα τα προϊόντα της Νεκράς Θάλασσας. Υπέροχο. 40% κάτω έκπτωση. Αυτή που σπάει έναν πρώτο μέχρι 10 του μήνα. Μείως 10 Σεπτεμβρίου. Μείως 10 ή αλλιώς μέχρι εξαντλήσεως αποθεμάτων. Ποια. Τα προϊόντα, άμα εξαντληθούν. Ωραία. Και είναι επίσης και γραμμιόλα εξυπηρετούν εκεφαές. Τώρα το ρόδι. Βιώνα σπηρώνει εκεφαές. Τρία μαζί. Τώρα το ρόδι. Αυτές είναι οι προσφορές. Ναι. Αυτές είναι μέχρι τις 10 του μήνα. Ναι. Πολύ καλά, ευχαριστώ. Υπάρχει κάποιος που δεν θα έπαιρνε κάτι από αυτά. Δεν παίρνω γραφείο γιατί δεν έχω καρκίνο. Έτσι δεν σκέφτεται κάποιος. Πάρει μια πρόληψη. Όχι μόνο. Για φαγητό. Δεν είναι μόνο για τον καρκίνο. Είναι για φλεγμονές, είναι για άλλους πόνους. Έτσι. Είναι φαγητό. Αλλά όταν είναι κάποιος καρκινοπαθής θα πάρει πιο μεγάλη ποσότητα. Από τη γραβιόλα. Έτσι. Όπου και τη μαστίχα. Μπορεί κάποιος να παίρνει 2 γραμμάρια την ημέρα, 5 κάψουλες, αλλά αν είναι άρρωστος από 20 βουνού 12 θα πάρει 15 κάψουλες. Πάντως εγώ έγινα καλά που έχω ισοφαγίτιδα, που αιμορραγούσε η ισοφαγίτιδά μου και με τη μαστίχα έγινα καλά. Τώρα έκοψα τα αμπραζόλ, τα ροζέ και όλα αυτά. Για την φάση λοιπόν που κάνουμε θεραπεία παίρνουμε μεγάλη ποσότητα, για συντήρηση μικρή ποσότητα. Έτσι δεν με τη γραβιόλα. Παίρνουμε μικρότερη ποσότητα. Παράλληλα βέβαια με άλλες τροφές. Παίρνατε ταυτόχρονα τη μαστίχα και τα φάρμακα. Τις πρώτες μέρες, μια εβδομάδα τα έπαιρνα ταυτόχρονα. Μετά σταμάτησα τελείως τα φάρμακα. Την άλλη Παρασκευή, ελπίζουμε ότι δεν θα υπάρχει δυσκολία σημερινή με τη μετακίνηση και ο κόσμος θα έχει περισσότερο ευαισθητοποιηθεί και επιστρέψει. Θα αναφερθούμε σε ένα θέμα το οποίο μπορεί να αφορά και αυτός που την έθεσε σήμερα. Ήταν πολύ αυτό το πάκουσα για τα ρεμπίδια και όλα αυτά, το πώς διαφέρουν οι βιταμίνες όταν είναι σαν γάλα ή να το πάρεις στη μορφή που είναι. Θα τα πούμε. Ορίστε. Θα τα πούμε πριν την Παρασκευή. Όποτε μπορούμε. Ναι.